Σεργέ μου. Τι είναι ρε. Ναι. Καλά. Έλα. Τι λες τα παιδιά. Τι Τι λες Πάει και εκεί πίτσι. Πού να πω τώρα. μέσα ρε πάλι όλο. Πες το ρε κανένα κουβέντα πάλι νεύρο θα έχει. Και άσε να παίζει LOL, τα μικρά τότε δεν θέλουν να παίζει όπως θα παίζει πλάγια που δεν θα πάει. Άντε, άντε, κλείσω πάμε μέσα. Ο εχθρός πέτυχε διπλή εξόντωση. Άντε ρε πλάγια τα παιδιά. Άντε κάμε σκοπέχνο. Μόνο χάρω. Όχι εκεί, δεν θες μαλακό. Καλά είναι μαλακό, πού να ξεχάσω. Ναι, στη θέση που πασάει. Είναι καταρχάς το σπίτι. Θες να κάνεις τη θέση μου, μουνί. Βλάκη, να σου πω κάτι. Κάνουμε σε αυτό να πάμε βασικά μέσα και σπίτι σου. Είναι απαγωγή. Πες και έτσι ξανά. Ναι. Μαλάκα μιλάει Για πες σου και την ταινία. Όμως σκεφτικά ένα καλό αστυνομικό. Πάλι στον Όχι αστυνομικό. Όχι μπαμπά μου μούβι. Έχεις ψάξει. Πάντα θα υπάρχει ένας φόρος, μπλα μπλα μπλα. Τι είναι βιασμός. Η κάμερα τουλάχιστον. Αν έχει βιασμό εγώ παίζω. Ωραία, ο βιαστής θα είναι ο Φώσης. Και ποιος είναι τα θέματα. Ένα ανήλικο κοριτσάκι παίζει να πούμε. Ποια θα βάλουμε να κάνει. Εδώ. Θα βάλουμε την πάπια. Όχι, ένα ανήλικο θέμα. Μαλάκα στην κόψη είσαι. Μαλάκα Θεόφιλος μου Τι, κόμμα την έχεις. Μαλάκα Θεόφιλος δεν μου φέρνει κάτι. Αυτό το ξηρίσουμε. Ένα στην κόμμα. Το ξηρίσουμε το Θεόφιλο. Δεν σαν το ποδαράκι που στο έχει. Δεν πήρα τέτοια κάρτα το Θεόφιλος που ήταν μικρό. Για να αφήσουμε ένα ποδαράκι του Στέλιος. Μαλάκα ναι. Μαλάκα πίτσα, κομμενάρα. Παίρνει το ξηραπάκι. Το φύση του Θεόφιλου δεν σε το θεσάρε. Σας συνδέσω. Λοιπόν, ναι, και έλα. Λοιπόν, ξέρω εγώ πρέπει να σκεφτούμε μια καλή ταινία που να έχει τα πάντα. Θρίλερ, τρόμο, αγωνία, ομορφία, να κλαις, ναι, έρωτα, βιασμό. Κάτσε μου, μαλάκα, έρωτα, μόνο άντρες μας το Γιατί σε χαλάει να κάνεις τεξάκι μαζί μου. Σκέψου τον πρόβλημα του Mountain. Τι βραβεία έχει. Και η κοπέλα έτσι για να μην φαίνεται τελείως με μία μόνο. Να μην είναι. Θα σου κάτσει και περνός το μια χαρά το κεφάλι. Βασικά ξέρετε ποιο θα είναι μαλακέ. Να είναι η ταινία όλο άτομο. Όλο άτομο. Ούτε μια γυναίκα. Είναι πάρα πολύ. Δεν ξέρω, όλοι πάνε θέλουν να βρουν μια Φάει όλες τις γυναίκα. που κάνει μια στιγμή έτσι λέει. Αμέσως. Οπότε πρέπει να είσαι. Ωραία, ένα φράδες που σαν είναι, έχει ξυπτζάκι, μα δεν μια φορά για να ξυπνήσουμε. Και να λες, μαλάκα σαν το σέντροφιλο. Μαλάκα. Εγώ βρήκα να κάνουμε ταινία σαν να σερβικάει στα πιο δυνατή συνικά που θα είμαστε και να βάζουμε άγνωστες στον δρόμο. Δεν θα ξέρω τι να είναι ταινία. Δεν θα πιάνουμε. Αυτό. Ποιος συμφωνεί δηλαδή. Εγώ συμφωνώ. Και να είναι παιδό μικρέ. Ναι, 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 εδώ μικρέ. Και θα βάλω κουδάκι. Κουδάκι. Δεν θα έχει πέντε πέρα. Δηλαδή γι' αυτό ας ελπίσουμε πάνω στο παπάκι. Λοιπόν, το 10. Θέλουμε ένα παιδόφιλο, έναν γυμναστή, τον γκέι αγόρι και γυμναστή. Μαλάκα τι λέει, τα μούχια που έχω. Ερώτηση, ποιος θα είναι πρώτο και ποιος θα Ο είναι Άγγελος θα πρώτο. κάνει την κόμματα και είναι πιο ξυρισμένος και πιο έτοιμος από όλους. Και εγώ είμαι ξυρισμένο. Το φύγει πίσω. Θα κάνω αυτό το Και αυτή τώρα η ταινία έχει και τριλέρ. Εγώ θα κάνω τον αγάπητο, τον εκπαιδευτικό, τον χιπστέρα. Κάνουμε μια γωνία και Εγώ θέλω να βγεις. Όχι, Εγώ θα κάνω, High fake vibes. εγώ θα κάνω πάμε καλυφάρα. Γιάρη, Όχι, μόνος κόνες, αδελφιά. Λοιπόν, άντε ρε μαλάκες, τελικά τι ταινία έχει κάνει. Έχεις να τα έχει όλα. Έχουμε όλα. Κάτι παρακολουθήμα. Αστυνομικό. Άλλο παράδειγμα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά καθόλου το παπάκι, σε κόλλα το παπάκι, μου σου πας τα νεύρα. Το παπάκι ρε, λοιπόν, κάσε. Εσύ με το παπί, δώσ' το, γαμώ την κόμενά σου. Μπράβο, λοιπόν, ακούστε τι έχω σκεφτεί, τι ίδιο φιλέτσι. Σενάριο, κατέβαχα το νους μου. Για άκουσε μια μαλακιά. Λοιπόν, θα κάνουμε μια ταινία τρόμο. Μην με διακόπτεις. Θα κάνουμε μια ταινία τρόμο. Θα είμαστε εμείς οι έξι, έξι δεν είμαστε. Λοιπόν, Και το παπάκι αυτό. αμάνε το παπί, δεν κάνει κάτι στο τζάμπο. Λοιπόν, μην ξαλιάς τον υλό μου. Είναι ένα τρόπο, υπάρχει μονοφόνος. Και όλοι θα θέλουν ένας. Και όλοι δεν δούμε. Αλλά μας σκοτώνει ένα. Να ποιος
Τώρα θα είναι ή ένας από εμάς ή κάποιος που έχει μείνει στο σπίτι. Καμάζω. Αλλά δεν έχει συναγραφεί ποτέ τέτοιο σενάριο. Είναι πρωτότυπο. Το σκέφτηκες ρε εσύ. Λοιπόν, αυτό θα γίνει. Ας πει ένα τσιγάρι. Άμα σε ακούσει κάτι θα μας το κλέψει. Πρόσεχετε. Μαλάκα, κάτι υποστέρισαν. Λοιπόν, μαγιές, δουλειά τώρα. Άγγελε, φέρεις ένα δασάκι δική μου. Ναι, μπορεί μου. Τον Άπο το λέω πρώτο. Είναι καλό από πού. Πρώτος τον Άπο. Όχι, λέω, εγώ θα το στρίψω. Μετά εγώ όμως. Λέει τέτοιο πράγμα. Μαλάκα σαν το σκρίλεξ είσαι, Στο ποιον? Το σκρίλεξ να είναι αλβανικό, Ελληνικό σίγουρα το μυρίζω. Μαλάκα σίγουρα θα το πιάσουμε. Θα μυρίσει μια κλανιά τώρα. Δεν όμως πιάσει μόνο. Γιατί είναι καλή σπίτι. Μαλάκα την πήρησα. Αυτό ήταν ελληνικό. Πες μου τι που έχει κάνει μύτη. Αυτό είχα μυρίσει. Μπορούμε να μάθουμε από Πιο ελληνικό δεν γίνεται. Μπορούμε να δούμε. Μάγες, δεν το κάνω πολύ μεγάλο. Έλα τετράφυλλο. Έλα και αρχή. Έλα 6 άτομα. Δεν τετράφυλλο το στρίβεις. Μπορούμε να το ενδυναμώσουμε στις διάφορα πράγματα. Κάνε λίγο κονιά. Σάφερ μαλάκα, θα δεις θα γίνει και πιο καθαρό. Ναι, κάνω το τόπο 20 Θες και μαγιονέζα. Πρέπει να χέρια μου ξεκινήσουμε Έτσι. Μαλάκα σου είναι μας τώρα, για υπομονή. Χωρίς καρτάκι το θέλω, έτσι θα το λιώσουμε τη μία μετά. Μάσα το. Φάει ένα σασική. Μαλάκα μου θυμίζει το ταξίδι μου στην Ολλανδία ρε φίλε. Πω πω. Είσαι αυτιά. Ναι μα παράδειγμα Και μαλάκα. θέλω να πάω. Παράδειγμα, μαλάκα. Τώρα, θα σε στείλω. Μαλάκα το κάνεις δωρεάν νόμος στον δρόμο ρε. Θα Τα βγει. έχεις εργασία. Κάθεσαι ρε μαλάκα και απλά καπνίζει και Ω, μάγες, είστε έτοιμοι. Ναι, ναι. Έχει μπαλονάκια που λοιπά. Υγεία. Ανάβει. Έλα δική μου. Αχ, έτσι. Τώρα που το σκέφτομαι, θα κάνω τις τελευταίες καυτές ανάποδα μου κάτι ψήνεται. Άντε, Ελάτε να γυρίσει. Για όποιον δεν θέλει τη σειρά του, μπορεί να δώσει εμένα, έτσι. όχι, όχι, τις καυτές εγώ θέλω, έτσι να μου στο. Έλα μαλάκα, φέρτε και από εδώ γρήγορα. Άκουσε και σπάρτο ρε. Άιντε, άιντε. Μαλάκα είναι καλό. Ρε μην τον φασολό, άιντε, θα μου κοιμήσει. Αγγέλα, έχεις τέλος. Μαλάκα την άκουσα, ρε. Έλα, τις τελευταίες καλές τις θέλω, έτσι αγόρι μου. Τις καλές. Χαλαρός που γίνει για άλλο, μαλάκα. Έλα μαλάκα, Αγγέλα, έχεις να πει. Πλάκα κάνεις τώρα. Μαλάκα. Τι είναι αυτό? Αυτή είναι το δουλειά, μαλάκα, λίγο απόφαμα από χορδό, μαλάκα, βάλε, περίμενε λίγο γιατί, όπα, sorry man, έτσι σιγά μου πας. Μαλάκα, αυτό θα μας στείλει τελείως. Οπότε πια ένας παιδί πας για εγώ, δεν ξέρω για εσάς. Σιγά. Μικράς μου από ό,τι να μου φαίνονται αυτά. Ναι, μαλάκα, η φάση είναι τώρα, άλλη φάση, όπα. Μαλάκα, σιγά, σιγά. Για να με πουτάνα, δεν πειράζει, μαλάκα, υγεία. Ω μαλάκα, πώς είμαστε? Δεν μπορείς και βάζεις μας. Νομίζω 12. Μαλάκα 7. Ωραία. Μαλάκα, ποιος το πει αυτά τα γεμάτα? Για μένα είναι αυτό. Επειδή είμαι εγώ οικοδεσπότης. Μαλάκα, πόσο έβαλε. Μαλάκες κάστε, κάστε. Θα πεθάνει μαλάκα όλος. Χρόνια μου στην Κρήτη. Παιδιά θα μοιράζω. Το παλιό. Πάτε, δεν ξέρω. Φέρνε. Εγώ θα πάω για τον Θεόφιλο και εμένα. Ωραία. Άιντε. Πάλι πολύ έχεις. Εγώ θα το ρίχνω πίσω. Αλλά αυτό θα μας στείλει.
πλάκα κάνεις τώρα. Άντε ρε φίλε ρε. Άιντε παιδιά, συνηγές. Υγεία. Μαλάκα με κάμψε. Λοιπόν, θα διαβάσω το τυχάκι. Μα το δικό μου το πουλί είναι εμβολιασμένο. Γι' αυτό και είναι υγιές και πάντα σηκωμένο. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Sexy lady. Oppan Gangnam Style. Sexy lady. Oppan Gangnam Style. Πόσο είσαι, πώς σε λένε. Μαλάκα. Θέλω να με δώσω καφέ που είναι πολύ όμορφο στηρωμένο. Βαρβαρία μου πάω στο καφέ, ήθελα καφέ στη γυαλιά μου. Παπί. Παπί. Ξεγαμίσω ρε. Ξεγαμώ παπώ. Σε χαμώ παπώ. Ο νίντζα μαλάκα.
κρύψουμε κάπου. Πού το κρύψουμε, Μπορούμε να το κομματιάσουμε και να το κρύψουμε παντού. Μαλάκα, Κάνουμε 100 κομμάτια. Όχι, το βρήκα στο χέρι μου. Εδώ το σπίτι! Τι έχεις μαλλιά, το σπίτι Θα μας κλείσουν μέσα, ρε μαλάκα, θα μας σκοτώσουν, ρε μαλάκα. Δεν μπορώ τη φυλακή, ρε μαλάκα. Εσύ πες, εσύ βάζεις το μακέρι κάτω. Εσύ βάζεις το μακέρι. Θα με σκοτώσεις κι αυτός. Θα τον κόψουμε. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Έχετε κάτι για να κρύψουμε το δώμα. Θα τον βάλουμε σε ένα σεντόνι και μικρό και θα τον πετάξουμε μέσα στα Και εξαιρετικός που είναι κοντός. Φέρε να σου κάνω, ναι. Κανείς δεν θα πάρει το κοντό. Σίγουρα δεν είναι. Δεν μπορεί να το έκανε. Ακούμπησε κανένα στο πτώμα, ακούμπησε κανένα στο πτώμα. Το σφιγμό, το σφιγμό, πήρε το σφιγμό. Πήρε το σφιγμό. Πάμε στο δέρμα. Πάνε εγώ το σκότωσα. Από το σύννεφε. Λίγο με το σεντόνι, ηλίθιε, λίγο με το Πάνε σεντόνι. από λιμάνου να μην βρουν τα αποτυπώματα πάνω σου. Τι κάνεις μαλάκα? Μαλάκα, λίγο να σκουπίσουν το αποτυπώματα. Πάρτε το. Από το δέρμα. Εντάξει, Εντάξει είναι. εντάξει, μια χαρά. Όλα οκ, τέλειωσε. Με το ποια αγκαλιά κοιμάται. Θα πούμε ότι κοιμάται. Με έρθει κανείς για μια αστυνομία, να έρθει. Ναι, τόσο εύκολα τύπου Και Πώς δεν είσαι και δύο μαλάκα? Και ανησύχησα κιόλας για τίποτα. ρε. Μαλάκα το Σαββατοκύριακο του παίρνει, δεν το έχεις ρε μαλάκα, να μάθω ένιξτε. Ναι, ρε εσύ. Μαλάκα, Πάει καιρός που τώρα. Μαλάκα, τι κάνουμε τώρα. Κοιμάται, τώρα. Ορίστε. Θα πατάει το τρέχα, δεν είναι ζωντανό. Μαλάκα πολύ τοματικό αυτό το παπέλα. Λες που τον πήρε το σκότωσε. Μαλάκα, σίγουρα θα είναι σίγουρα. Έλα, μην ανησυχείς. Μαλάκα, δεν κάνουμε εδώ πέρα, θα θα βγούμε σε λίγο. Ποιος σκέφτηκε. Κάτσε ρε. Μαλάκα, έχεις κανένα μέσα να το βάλουμε με μπανιέρες, με τα τέτοια και την ώρα να του λύνουμε λίγα. Θα μιλήσει μαλάκα. Μαλάκα, αυτό το βασίλειο με τέτοια μαλάκα. Ήρθα από την κόμματά του επάνω, ρε μαλάκα. Μαλάκα, στέλιος, έλα να του βάλεις. Στέλιος, όχι. Έλα να του βάλεις. Άντε, πάμε ακόμα να μην έχεις να σκότωσε. Άρα πιάσαμε εκεί. Είναι βαρύς ο πούστης. Πόσα κιλά είναι ο πούστης. Ω μαλάκα. Έλα, Χρήστο. Ω μαλάκα, σιγά μου πέφτει. Μαλάκα, σιγά, ηρέμησε. Την πεθάνει. Μαλάκες. Μαλάκα κάνετε. Θα μας ανακαλύψουν σίγουρα ρε μαλάκα. Θα θέλουμε όλοι. Ποιος έκανε τη μαλακία, εσύ που τον ακούμπησες χθες. Ναι, ρε μαλάκα, θα έχουν τα αποτυπώματα του. Μαλάκα να μην έλειψω αν είναι νεκρό. Εγώ λέω να φύγω από το σπίτι του Άγγελου Μαλάκα, αυτό. και να φάει αυτός το Μαλάκα, τρέξιμο. καλά λέει κανείς. Καλά λέει. Δεν πήγαινε στο σπίτι μου. Όχι. Μόνο να κοιμηθώ θέλω, σταματήστε. Θα κλειδώσω, δεν θέλω τίποτα άλλο. Τι κάνεις, δεν μπορείς να μας αφήσεις εδώ. Κάλεσε την αστυνομία. Κάλεσε την αστυνομία. Δεν θα είναι. Σκάστε, σκάστε. Θα κάνει χειρότερα ηλίθιοι. Αν φύγει θα κινήσουμε υποψίες. Βλαμμένοι είστε. Θα κάνουμε εδώ και να σκεφτούμε μια λύση. Για ποια λύση. Ποια λύση. Το δικό μου Η κάθε λύση είναι μία. Θα φύγουμε να χασίσει. Να. Δεν με καρακίους κι εσύ. Μαλάκα κάνεις Έχεις καλό. καλό. Δεν είναι χειρότερα, ρε μαλάκα. Μαλάκα πρέπει να ηρεμήσεις. Κοιμηθεί άλλος θα ξυπνήσει άλλος μέχρι τώρα, τι φάση. Και όμως πρέπει να χαλαρώσουμε. Εσύ φταίς όλα Έχει για τη δίκιο. δουλειά σου. Βλαμμένοι. Έχει δίκιο. Είναι την ηλίθεια της υπόθεσής σου, ηλίθεια. Το μόνο πρέπει να χαλαρώσουμε λίγο. Ας κάνουμε άλλο Πρέπει να ένα. χαλαρώσουμε. Ας κάνουμε άλλο ένα. Μαλάκα, Συγγνώμη, πάρτε. φταίει και η υπόθεσή μου δηλαδή. Πάνω μας, πάνω μας, Ξέρεις, στην ακούω αστυνομία. και... Άρα καλώς ήρθατε στην Άρα αστυνομία. Άρα καλώς Σκασμό! ήρθατε. Μην μιλάτε όλοι μαζί. Μαλάκα, Καλά, δεν καλά, πάλι, καλά. άλλο δεν στην Ωραία, αστυνομία, πού είστε το εδώ διάλογο. πέρα. Έλα. Μαλάκα, τι είσαι μαλάκα. Κλείσει την πόρτα. Καλά, sorry. Sorry, τι είσαι μαλάκα, είχα βάλει, μου τίποτας. Να ρε φίλε, με όλα αυτά που έγιναν τώρα. Κάμισε. Μαλάκα, είναι τρελαίνε σε φάση. Ξέρεις τι πιστεύω. Δεν έπρεπε να μας τελώσουμε ρε φίλε. Εκείνο της ο μαλάκας. Πώς έγινε αυτό. Έχει κάνει τη δουλειά. Μας τώρα μας. Α, μαλάκα, δεν θα ακούσει. Δεν μπορώ να καταλάβω ρε φίλε πώς μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Ξέρεις τι πιστεύω. Φίλε, Δεν ξέρω, καθόταν δίπλα του και το κοιτούσα πολύ παράξενα. Τι λες. Αυτός τον σκότωσε. Ποιος είναι αυτό το έκανε. Σκούτωσε. Αυτό το μουνόπανο. Αυτός ο Σώσης. Άρα γιατί έστωνα. Μισό λεπτό δηλαδή. Για να καταλάβω ρε. Αν όντως το έκανε αυτό, εμείς τι πρέπει να κάνουμε. Αν όντως νοιάσει όπως λέγεται δόφιλο, ξέρεις πολύ καλά τι πρέπει να κάνεις. Τι λες. Το
Φιλούσα Γιωργανάκης. Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Εγώ. Ναι. Θα κάνω λάθος. Είσαι σίγουρος? Σίγουρος. Αν δεν θες το κάνω εγώ. Είμαι καμιά γότα. Έλα. Το κάνω εγώ. Το κάνω εγώ. Το πιστεύω αυτό για το Θεόφιλο. Όμως δεν μπορώ να το κατανοήσω. Πιστεύω εμένα. Δεν από τα ίδια είναι και εγώ. Χάλια είναι. Να σου πω, έχω τη φαϊνή ιδέα ότι γνωρίζω ποιος το έκανε. Άντε ρε. Ποιος? Τώρα πες μου ότι δεν φαίνεται. Ποιος καθόταν πού και τι έκανε τι. Θεόφιλος, εσύ, ποιος ήταν δίπλα σου. Ποιος άπλωνε τα χεράκια του από πίσω και κοιτούσε παράξενα. Δεν νομίζω, δεν έχουμε τίποτα. Δεν Γιατί να το κάνει. Δεν φρικάρεις καθόλου ότι καθόσουν ανάμεσά τους. Ναι, ο Θεόφιλος όντως ήταν δίπλα μου. Σαν να ήταν Θα μπορούσες πολύ εσύ λίγο. να σου στη θέση του. Αλλά γιατί να το κάνει, δεν είχε λόγο. Ίσως το παπί. Το παπί. Κοιτούσε πολύ γνωστικά τα παπί του Θεόφιλου. Τους ζητούσε να θυματείς γύρω σε μένα. Δεν είδες πώς με την πρώτη ευκαιρία βρήκε και έκλειψε το παπί από το Θεόφιλο. Τώρα που το λες, αρχίζω να το καταλαβαίνω. Αυτός θα το έκανε. Το έκανε και τώρα παίζει το κλαμμένο μου νύπη. Αυτός τα είπε ο Θεόφιλος έφυγε και δεν θα το ξαναδούμε. Αυτός το έκανε. Όχι, περίμενε, πού πας. Να το σκοτώσω. Πού θα πας τόσο απλά. Τι νομίζω ότι είναι. Βλάκας, νομίζω θα πας να το επιτεθείς και έτσι απλά θα κάτσεις να της φάει. Μα πρέπει να πληρώσει. Το λέει εσύ πως είναι. Τριμονικό κομμάτι. Έτσι. Λες. Από τον ευνηδιάζεις. Ευνίδιος θάνατος μέσα στον ευνίδιο θάνατο. Δεν θα το περιμένει. Ναι. Θα κάνεις κάτι και θα έρθει νομίζοντας ότι σε ευνηδιάζει. Και εκεί που σε ευνηδιάζει, στο πιο αδύνατο σημείο του, θα την πληρώσει. Και ξέρεις που, Πού? στα αρχίδια. Και τι μου λες να χρησιμοποιήσω. Μαχαίρι θα το πιέρει. Μαχαίρι, Αργός θάνατος. θα το κάνω. Θα είναι το Θεόφιλο του φίλου μας. Θα πάρω το μαχαίρι. Κάτω ρε φίλε, κάτω. Θεόφιλε. Πεθάνεις καθήκη που σκότωσε το Θεόφιλο. Ξέρω τι σου είναι εσύ. Τι είναι αυτό! Δεν είσαι καλά, είσαι άρρωστος. Τι είναι αυτό που κάνεις! Το ξέρω ότι εσύ το σκότωσες. Σταμάτα. Σταμάτα. Σου ρίξω. Δεν το καταλαβαίνεις. Μ' ακούσεις σαν ο άλλος. Μαλάρα. Σταματήσεις επιτέλους. Σταμάτα να το κάνεις. Έλα λίγο να τελειώσω. Δεν μπορώ να σε αφήσω γαμώτο. Λίγο. Οκ. Θα το πάρω στην τελευταία σου επιθυμία. Ευχαριστώ. Τουλάχιστον κάνει λίγο γρήγορα. Είχε καλύτερη φωτογραφία. Ήταν καλύτερη. Τι είναι αυτό που ακούστηκε. Και αυτός νεκρός. Σωσή. Είναι νεκρός.
Γιατί να γίνει αυτό? Αμάν! Όχι αυτή η πίτσα. Ωρε πούστη μου ο γύρος. Να φύγει αυτός ο δαίμονας από μέσα μου. Μαλάκα, το σκότωσα. Ό,τι παίζει φάση. Και τι κατάλαβες? Σου θυμίζει τίποτα αυτό, φίλε μου? Νομίζω το ξέχασες. Σκότωσες τον λάθος άνθρωπο όμως. Τι εννοείς? Και ποιος είναι ο δολοφόνος? Αυτό αφήνω σένα να το βρεις. Χιουλάκας αφήσεις το μαλάκα χέστηκε, πού πήγε δεν ξέρω μαλάκα, κρίθηκε. Πέθανε για αυτό το φάουλ μαλάκα χαζός. Ω μαλάκα χέστηκε. Ω μαλάκα το ψάξει πάρα πολύ. Μαλάκα ναι. Και ο Στέλιος, και ο Στέλιος. Θα το σκοτώσω, θα το σκοτώσω μαλάκα. Ρε το Μερικλή το μαλάκα πλάκα με κάνει ρε. Έλα γόρος, έλα γόρος, έλα. Yeah, ναι, πάρτα. Έλα γόρος, πλάκα κάνεις. Μερικλή, Μερικλή. Ρε μαλάκα. Καλά θα σας ανακουμπήσω λίγο. Μαλάκα πάντα θέλω να το κάνω αυτό, να σας ανακουμπήσω. Λίγο ρε μαλάκα, λίγο να σας ανακουμπήσω ρε μαλάκα. Πήγε μα, δεν τον βρίσκω ρε μαλάκα. Τυχερός άλλη φορά θα τον ανακουμπήσω ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα. Ρε Μερικλή. Ρε. Ρε μαλάκα, τι σκατά έφαγες ρε μαλάκα. Ό,το μπούστι ρε μαλάκα. Σαν κάτι σφαντάρου χρώμα ρε μαλάκα, δεν μπορώ να λύστηκα.
Τι ωραίες ησυχία και μόνο στο σπιτάκι μου. Θα κοιμηθώ σαν άνθρωπος επιτέλους. Τι έγινε ρε? Στο πούτσο είμαι. Παιδιά? Παιδιά? Τι κάνω ρε μαλάκα? Σκάτα τα τσιγάρα σου, τα πράγματα του δεν είναι. Θεόφιλε, Σώση, Χρήστο, σκάτα το. Τι γίνεται μαλάκα, πού είναι όλοι τους? Περικλή, Στέλιο. Τι είναι αυτή η κάμερα? Τι κάνει αυτή η κάμερα εδώ πέρα? Τι σκάτα. Τι σκάτα. Νομίζω ότι δεν βλέπεις πέσανε μαλάκα. Φάση δύο είναι αυτή. Αυτή είναι μαλάκα. Δύο, όχι. Είναι μαλάκα αυτά. Πέθανε ο Θεόφιλος η μαλάκα. Ναι, σωστά. Πάμε στη φάση δύο, ποιος πέθανε? Λοιπόν, θα... Θα πάω, εγώ και στο Στέλιο, ρε. Λοιπόν, ο Κυρισός έκανε την νομοδουλειά. Και θα πληρώνω τον Στέλιο και καλά μας περνάει θα σώσει. Εγώ θα πάω στο Σώση και θα το ψήσω το Στέλιο στη... Μαλάκα. Περίμενε. Μαλάκα. Το κοντό που τον έβαλες. Κάπου πρέπει να τον έβαλες. Πάω να πω το Στέλιο. Κάτσε εγώ να το παίξω, το παίξω και... Τι είναι Σώση? Τι είναι μαλάκα? Θεόφιλος. Τι να πω? Θεόφιλε, θέλω να δω τσιγαριλί.
φταίω εγώ. Το έκανα εγώ. Αυτός είναι νεκρός. Εσύ τι έπαθες? Μαχαίρωσε. Αυτός ήταν από την αρχή. Καλά ρε μαρακα, χαίστηκες. Δεν φταίω εγώ. Και ποιος έφταιγε ρε? Η πίτσα! Καλύτερα έτσι. Θα σε δείξω εγώ. Πού είσαι μαλάκα? Εδώ σου. Χαίστηκε. Έτσι ρε μαλάκα. Δεν το σκαταλέψω με την κόρη. Άρχισε να άρχισε. Άρχισε στο στόμα σου το γέλιο. Έχα το νερό. Ναι. Έχω εγώ τώρα νεράκι γαμάτο. Από το χωριό το μαζεύω, από την πηγή. Άρα και τώρα και το πιάσω μονορούς είναι καλό νερό. Απ' την πηγή του χωριού είναι. Απ' τη σκάλα, από το Ζακλιντέρι. Γαμάτο νερό. Δεν θα βγω έτσι. Ωραία πηγή σου πάντως. Αγόρι μου, πώς έτσι κι άλλο. Αυτό ρε μαλάκα που σε βάζει είναι τσίπουρο ρε μαλάκα, το χωριό μου. Είναι δυνατή απόφαση ρε μαλάκα, ρε. Τι ωραία ησυχία. Τι ωραία ησυχία και μόνο στο σπιτάκι μου. Θα κοιμηθώ σαν άνθρωπος επιτέλους.